Γενικότερα είμαι λίγο στα χειρότερά μου. Πήρα λοιπόν το καράβι και ήρθα στην Αστυπάλαια που δεν έχω ξαναέρθει και είμαι στο κάμπινγκ. Εδώ είναι με 15 ευρώ την ημέρα το κάμπινγκ. Αυτά εδώ είναι τα μαξάκια, είναι ηλεκτρικά. Πάμε να εξερευνήσουμε γιατί και εγώ δεν έχω έρθει. Απίστευτο, δείτε εδώ. Δεν είχα σκοπό να τραβήξω κάτι από αυτό το ταξίδι, γιατί τη φάση που είμαι τώρα δεν ξέρω και κατά πόσο είναι ωραίο και πώς θα ακουστούν αυτά που έχω να πω και αυτά που σκέφτομαι. Πριν από λίγες μέρες έφτασα στο όρειά μου. Μάζεψα λοιπόν μια τσάντα με τα βασικά και τη σκηνή μου και πήρα το καράβι για το πρώτο νησί που μου ήρθε στο μυαλό, όπου θα έμενα στο κάμπινγκ του νησιού για λίγες μέρες να συνέλθω. Γενικότερα είμαι λίγο στα χειρότερά μου, γι' αυτό κιόλας και δεν κάνω βίντεο το τελευταίο χρόνο. Γενικά λίγο έτσι έχει ζωρίσει η φάση τα τελευταία 2 χρόνια. Έχω κάνει κάποιες προσπάθειες γενικότερα έτσι για να αλλάξω κάποια πράγματα στη ζωή μου και να μπορέσω να ξαναμπω έτσι σε μια σειρά, ας το πούμε, από όπου θα με περιβάλλουν τα πράγματα που θέλω να με περιβάλλουν και θα έχω την κατάσταση που θέλω να έχω στη ζωή μου. Γι' αυτό κιόλας το τελευταίο χρόνο δεν κάνω βίντεο, γιατί δεν υπάρχει και ο λόγος να τα κάνω. Από τη στιγμή που όποτε κάνω βίντεο θέλω να υπάρχει έτσι, αφήνει κάτι θετικό αυτό το βίντεο που βλέπετε μέσα στην ημέρα σας. Όλα τα χρόνια, όλα τα βίντεο που κάνω είναι οι καλές μου αναμνήσεις, ας το πούμε. Όποτε θα φύγω ένα διήμερο, ένα τριήμερο για ένα ψάρεμα, για διακοπές ή στη δουλειά μου, πάντα είναι πράγματα και αναμνήσεις που είναι ωραίες να θυμάμαι, γι' αυτό και τα συλλέγω και τα κάνω ένα βίντεο. Και από εκεί πέρα, αφού τα βλέπετε κι εσείς στο YouTube, αφήνει μέσα στην ημέρα σας κάτι θετικό, έτσι. Είναι μια έξοδος, όπως και εγώ βλέπω άλλους που έτσι, όταν είμαι είτε στο σπίτι είτε στη δουλειά είτε σε μια φάση περίεργη, το βλέπω και μου δίνει μια ανάσα. Και έτσι θεωρώ ότι έχω καταφέρει κι εγώ, σε αυτά τα λίγα άτομα που βλέπουν, να παίρνουν αυτό το πράγμα. Οπότε αυτό το χρόνο που εγώ γενικά ψυχικά είμαι στα χειρότερά μου, δεν το θεωρώ σωστό να κάτσω να κάνω κάποια βίντεο. Έχω γυρισμένα αρκετά βίντεο. Έχω, όπως έχω ξαναπεί, από τη σεζόν μου στην Ήο που θα βγουν σίγουρα 4 επεισόδια, γιατί είναι σειρά η δουλειά στη θάλασσα. Και από εκεί και πέρα έχω και κάποια ψαρέματα που τα περισσότερα θα μπουν στην πλευρά του Βαρκάρι, γιατί είναι μίξ καλάμι και ψαροντούφεκο με τα παιδιά. Βέβαια, ακόμα δεν έχω καταφέρει να κάνω ψάρεμα με Βαγγέλη και Γιάννη που ζητάτε πολύ. Αλλά έχω κάνει 2-3 ψαρέματα με τον Γιάννη, γιο μας, και με τον Αντώνη. Θέλω να πιστεύω ότι μέσα στην επόμενη περίοδο έτσι θα στρώσει λίγο η φάση και θα μπορώ να έχω και εγώ καθαρό μυαλό για να ξεκινήσω το μοντάζ. Η πρωινή μου ρουτίνα στο κάμπινγκ του νησιού ξεκίναγε γύρω στις 7.30, όπου μετά από μισή ώρα χουζούρεμα θα σηκωνόμουν να πάω στο μπάνιο για να πληθώ, το οποίο, αν αναρωτιέστε, ήταν πάντα πολύ καθαρό και σχετικά συντηρημένο σε σχέση με άλλα που έχω δει στο παρελθόν. Και στη συνέχεια θα ετοιμαζόμουν για την παραλία, όπου θα έπαιρνα μόνο τα απολύτως βασικά και θα πήγαινα με τα πόδια απ' έξω ακριβώς από το κάμπινγκ. Εκεί θα έβρισκα την ηρεμία μου κάθε πρωί κοιτάζοντας τη θάλασσα. Πούλα αντιλιακό και μετά από λίγο έκανα την πρώτη βουτιά της ημέρας, με αρκετό κολύμπι για την άσκησή μου, αλλά και εξερεύνηση στις πλάκες που είχε εκεί, παίζοντας με τα ψαράκια του τόπου. Πήρα λοιπόν το καράβι και ήρθα στην Αστυπάλαια που δεν έχω ξαναέρθει. Πέρασα και εκεί τη γραμμή, ας το πούμε, Αμοργού με Κινάρου που είχαμε φτάσει με τα παιδιά πριν 3 χρόνια με τα φουσκωτά. Ήρθα προς τα δω που πιο μακριά νομίζω από αυτή τη μεριά του Αιγαίου που έχω έρθει. Το νησί μου το έχει βάλει στο μυαλό ο κολλητός ο Γιάννης, όπου έχει έρθει αρκετές φορές και παλιότερα. Η αλήθεια είναι ότι είχα κλείσει εισιτήριο για να ξαναέρθω και το ακύρωσα τότε που φύγαμε με τα παιδιά το τρίμερο. Με παίρνει τηλέφωνο, εγώ είχα ήδη ετοιμάσει τα πράγματα για να φύγω το επόμενο πρωί, είχα κλείσει τα πάντα. Και με παίρνει ο Κωστής και μου λέει: δεν υπάρχει περίπτωση να μην έρθεις, θα χάσεις αυτό το trip, είναι ταξίδι ζωής. Το βίντεο που έχετε δει και σας έχει αρέσει πολύ τότε που είχαμε κάνει αρκετά νησιά. Ήρθα οπότε εδώ και είμαι στο κάμπινγκ. Εδώ είναι με 15 ευρώ την ημέρα το κάμπινγκ. Έχω κλείσει ήδη 7 μέρες και το συζητάμε εκεί για να βρω θέση και για τις επόμενες μέρες, να κάτσω ένα δεκαήμερο. Οπότε μπορείς με 50 ευρώ, παίρνεις το καράβι, έρχεσαι Αστυπάλαια, ας το πούμε, μένεις 10 μέρες με 150 ευρώ. Ένα δεκάρικο, ας πούμε, την ημέρα το φαΐ. Μπορείς δηλαδή να κάνεις ένα δεκαήμερο με 400 ευρώ αν είσαι full οικονομικός. Εν τω μεταξύ τα τζιτζίκια μας έχουν πάρει εδώ το μυαλό. Γι' αυτό ήρθα για να ακούσω τα τζιτζίκια, να κάτσω εδώ κάτω το αλμυρίκι μπροστά τη θάλασσα.
Μεταξύ είμαι μόνος μου τώρα στην παραλία και γενικά και στο κάμπινγκ δεν έχει κόσμο. Είναι πολύ άδειο γιατί ξεκίνησαν τώρα προχθές. Αλλά τις επόμενες μέρες νομίζω από ό,τι μου πάνε θα γεμίσει. Μπορείς λοιπόν, εφόσον έχεις όλα τα πράγματα για το κάμπινγκ και δεν χρειάζεται να αγοράσεις κάτι, μια τσάντα όπως ήρθα εγώ. Δηλαδή έχω μια τσάντα αυτή του κάμπινγκ που είχατε δει και στο βίντεο με το survival, στην οποία έχω βάλει μέσα ό,τι έχει να κάνει με το κάμπινγκ. Τη σκηνή, το στρωματάκι, ό,τι έχει να κάνει με τη διαμονή μου. Και έχω και αυτήν εδώ την τσάντα, το backpack αυτό, που έχω μέσα στην ουσία τα πράγματα που θα παίρνω μαζί μου. Το πορτοφόλι μου, κινητά, πετσέτα, αντιλιακό, την κρέμα τώρα για το τατουάζ το καινούριο που έχω κάνει, όπου το έβαλα στη θάλασσα σήμερα λίγο νωρίτερα, στις 15 μέρες, ενώ καλύτερα είναι να το κρατήσει 20 μέρες, αλλά εντάξει, μια χαρά είναι. Μπήκα τώρα μέσα, έκανα μια βουτιά που την περίμενα από χθες που ξεκίνησα, γιατί είναι μεγάλο το ταξίδι, είναι 11 ώρες περίπου. Βάλε και τα πήγαινέλα εκεί, η Πειραιά και αυτά, είναι ένα 12 ώρες. Και ήρθα χθες απόγευμα εδώ αργά, μέχρι να έρθει το βανάκι να μας πάρει, να μας φέρει. Πήγε αργά 7.30, έφαγα 9 και 9.30 ώρα έπεσα για ύπνο. Και ξύπνησα 7 η ώρα και πλήθηκα και ήρθα στη θάλασσα να κάνω μια βουτιά. Και έχει μέσα αρκετή κίνηση εδώ πέρα. Δηλαδή, σκέψου πήγα μέχρι 3 μέτρα βάθος, έχει κάτι πλάκες και είδα μεγάλους αργούς, κάτι μπαρμπούνια τα οποία είναι λίγο διαφορετικά. Είναι έτσι μητερά μπροστά, τα οποία νομίζω είναι ξενόφερτα κι αυτά. Είχε ψαράκια, είχε κίνηση. Είδα και ένα ροφάκι μικρό, τα λέω μικρό ενώ 100 γραμμάρια, αλλά ξέρεις η ομορφιά του να το δεις. Έβαλα τη μάσκα μετά από καιρό και μπήκα μέσα στο νερό. Ευχαριστήθηκα. Και έχω έρθει όσο πιο light γίνεται. Δηλαδή, με όσο λιγότερα πράγματα. Όσο λιγότερες έννοιες, δηλαδή δεν έχω κανονίσει τίποτα. Απλά το μόνο που κανόνισα είναι ότι πήρα στο κάμπινγκ και είπα check-in τάδε, check-out τάδε, μια εβδομάδα. Και το εισιτήριο το οποίο πλέον το κλείνουμε πολύ εύκολα. Ας πούμε, μπαίνεις με το κινητό, με την κάρτα, πληρώνεις μπαμ μπαμ και το έχεις στο κινητό έτοιμο. Και εδώ δεν έχω κανονίσει τίποτα. Απλά ήρθα, θα κάτσω στο κάμπινγκ, θα κοιμηθώ. Έχω πάρει και το καρεκλάκι αυτό εδώ που το έχω όπου θέλω μαζί μου. Και έχω πάρει μαζί, τελευταία στιγμή το σκέφτηκα, το λάπτοπ για να φτιάξω κάποια reels που είναι λίγο πιο εύκολο για να μπουν, να ρυθμιστούν, να μπουν, να ανεβαίνουν σε όλα τα social. Εύχομαι γυρνώντας να μπει λίγο σε σειρά η όλη φάση και να ξεκινήσω και σε ένα διάστημα να κάνω αυτό που μου αρέσει, να κάνω τα βίντεο δηλαδή, το μοντάζ κτλ. Γιατί έχω και ένα σωρό προγράμματα και εφαρμογές που πληρώνω κάθε μήνα και στο τέλος της μέρας, αυτή την περίοδο, ειδικά αυτό το χρόνο, δεν κάνω βίντεο, οπότε τα πληρώνω τσάμπα. Που είναι αρκετά λεφτά, δεν είναι λίγα. Την κάμερα την πήρα τελευταία στιγμή, την έβαλα μέσα στη βαλίτσα. Έλεγα δεν θα πάρω κάμερα για να μπορέσω έτσι να χαλαρώσω τελείως, να ξεχάσω τα πάντα, απλά να κοιτάω τη θάλασσα να κάθομαι. Αλλά την έβαλα μέσα και δεν θα τραβήξω πολλά. Ό,τι σας λέω τώρα, κάποια πλάνα έτσι θα πέσουν σαν B-roll. Αυτό το βίντεο να ξέρετε είναι το πιο πρόσφατο που με βλέπετε. Ενώ δηλαδή το γυρνάω τώρα είναι 2 Ιουλίου και νομίζω ότι θα είναι αυτό το πρώτο που θα ανέβει. Και αυτά που έχουν τραβηχτεί νωρίτερα θα ανέβουν στη σειρά. Κάποια ψάρεματα που κάναμε και χειμώνα με τον Γιάννη, που έτσι εξηγώ λίγο την ιστορία πώς ξεκινήσαμε μαζί το ψάρεμα. Έχω κάνει ένα ψάρεμα με τον Αντώνη, ή 2, δεν θυμάμαι, όπου έχω τραβήξει έτσι όλη την ημέρα. Απλά ξέχασε να πάρει μαζί την κάμερα, ενώ όχι βασικά έφερα εγώ την κάμερα και θα έφερε αυτό στο δικό του το housing που έχει για το κεφάλι. Και το ξέχασε να το πάρει μαζί και τελικά δεν τραβήξαν πλάνα. Τι μαλακία έκανα, για πες. Πες τι έκανες, πες. Τι έκανα. Δεν φταίω εγώ. Γιατί όλοι μου οι φίλοι είναι ηλικιοί. Δεν είναι ότι είναι μόνο ο Γιάννης ηλικιός και εντάξει, με τον Αντώνη το σώμα. Αλλά θα βάλω σε αυτό το βίντεο πλάνα που θα μου στείλει ο Αντώνης που έχει πολλά για να δείτε έτσι, ας πούμε να το συνδυάσω. Το καλάμι δεν έπιασα κάτι. Πήρα ένα ψάρι και μου ξεψάρισε. Έχω κάνει και ένα ψάρεμα με τον Γιάννη. Και εκεί εντάξει, ο Γιάννης δεν θέλει γενικά να έχει κάμερα. Δηλαδή πρέπει να τον ζαλίσω όλη μέρα για να πάρει κάμερα. Οπότε θα σας βάλω και εκεί κάτι απλά παλιότερα για να δούμε και το υποβρύχιο. Δηλαδή όταν βλέπει τον άλλον ετοιμάζεται να πέφτει για ψαροντούφεκο, άσχετα το τραβάω και εγώ πάνω στη βάρκα με το καλάμι και με αυτά. Έχει το βίντεο να είναι ολοκληρωμένο. Οπότε έχω 2 ολοκληρωμένα βιντεάκια. Ένα με τον Γιάννη και ένα με τον Αντώνη. Τα βίντεο τη ΣΥΟ που θα ανέβουν κάποια στιγμή. Και δεν θυμάμαι τώρα αν έχω και κάποιο άλλο γυρισμένο. Α, ναι. Έχω και το βίντεο που πούλησα τη βάρκα που σας εξηγώ εκεί. Δείχνω όλη τη διαδικασία πριν να την πουλήσω και αυτά. Τώρα, επειδή με ρωτάτε, εγώ τέλος πάντων τα τελευταία χρόνια, όπως ξέρετε, φεύγω σεζόν 5-6 μήνες, άλλες φορές μπορεί και λίγο παραπάνω. Και τα τελευταία χρόνια για διαφόρους λόγους επιστρέφω στο πατρικό μου που βοηθάω εκεί λίγο γενικότερα. Και τώρα αυτή τη στιγμή μπήκαμε τον τελευταίο χρόνο στη διαδικασία. Εγώ δηλαδή το έτρεξα να πουλήσουμε αυτό το διαμέρισμα το οποίο είχε δάνειο. Πλέον τέτοιου είδους προβλήματα έχουν οι περισσότεροι Έλληνες. Κάθε χρόνος που περνάει θεωρώ ότι στην Ελλάδα γίνεται και χειρότερος. Οπότε τώρα αυτή την περίοδο που είχαν ανέβει λίγο η αξία γενικότερα των σπιτιών, πουλήσαμε, ξεχρέωσα το δάνειο και είχαν μείνει κάποια λίγα χρήματα για να παίρναμε ένα μικρό σπιτάκι ας πούμε για τους γονείς για να ξέρω ότι θα μπουν εκεί, δεν θα έχουν να σκέφτονται δάνεια, δεν θα έχουν να σκέφτονται νίκια. Και ο λόγος που πούλησα τη βάρκα είναι για να συμπληρώσω αυτό το ποσό. Έβαλα αυτά τα χρήματα για να ανέβει λίγο το ποσό. Γιατί άμα βάλεις και με τους
αλυσίτες και με όλα αυτά τα λεφτά που φεύγουν είναι πάρα πολλά. Κάποια στιγμή εύχομαι να ξαναπάρω το 470 που είχα, που μια χαρά ήταν και αυτό. Να το έχω πάλι έτσι μέσα σε ένα λιμάνι, να μην με νοιάζει ότι χαλάει η μηχανή, χαλάει η βάρκα μέσα στο λιμάνι. Πιο μικρό το budget σε άποψη περιουσίας, οπότε δεν σε νοιάζει και τόσο. Και να συνεχίσω τα ψάρεματά μου. Αυτό είναι ο στόχος. Έτσι, σίγουρα. Ο στόχος είναι να ξαναγίνω όπως ήμουν 20 χρόνια και 22, που δούλευαν εμένα, αλλά είχα το ψάρεμα κάθε μέρα, το μοντάζ, τα βίντεο μου. Ήταν ωραία. Παραγάδια ρίχναμε, καλαμάρια κάναμε, χταπόδια κάναμε. Όλα τα ψαρέματα. Δεν υπάρχει κάτι πιο όμορφο από το να είσαι στη θάλασσα και να κάνεις αυτό που αγαπάς. Ειδικά όταν είσαι σε νησί. Γιατί στην Αθήνα η αλήθεια είναι ότι ενώ το πάλεψα πολλά χρόνια με το ψάρεμα, κουράστηκα πάρα πολύ. Γιατί είναι και η διαδικασία έτσι. Πλύνε μετά πράγματα, βάρκες, συντήρησέ τα. Γιατί και εγώ είμαι και ψήρας. Δεν ήθελα να χαλάνε βάρκες, μηχανές, μηχανάκια, αλάμια. Ήμουνα τώρα στην πένα. Εκεί όταν δεν έχεις και αποτέλεσμα, δηλαδή τα χρειάζεται να κάνεις 6-7 ψαρέματα για να πάρεις ένα-δύο ψάρια, κουράζεσαι. Ενώ αν είσαι σε νησί και βλέπεις αυτό, και απλά πας το μεσημέρι, παίρνεις το βακάκι σου, μπαίνεις 2 ώρες και βγάζεις ένα ψαράκι να φας, είναι όλα ευχάριστα και εύκολα. Ο στόχος πάντα από 17 χρόνια που ήμουν ήταν να φύγω σε νησί. Πλέον είμαι 36 και ακόμα δεν έχω καταφέρει. Βέβαια με έχει καθυστερήσει και λίγο και το οικονομικό θέμα γενικότερα και το ότι εγώ κάνω 10 χρόνια σεζόν, έτσι. Οπότε φεύγω στα νησιά για 5-6 μήνες, λιγάκι το σώνει όλο αυτό. Επιστρέφω μετά, κάνω τα βίντεο, κάνω τα ψάρεματά μου, τις εξορμήσεις με τα παιδιά. Κάπως έτσι έχει σωθεί λίγο η φάση. Αλλά η αλήθεια είναι ότι έπρεπε να το έχω πάρει απόφαση χρόνια να φύγω. Τώρα αυτό κυνηγάω. Να τελειώσω με αυτές τις διαδικασίες και να μπορέσω να πάω κάπου μόνιμα σε κάποιο νησί. Ιδανικά με το βαρκάκι μου, να κάνω τα ψάρεματά μου, να ανεβάζω και τα βίντεο μου. Να ξεκινήσει λιγάκι να γέρνει ο τροχός, γιατί τα τελευταία 2-2,5 χρόνια είναι πολύ ζόρικα γενικά. Αυτά. Τώρα αυτό το βιντεάκι λιγάκι ίσως να σας έριξε. Δεν είναι τα βίντεο που έχετε συνηθίσει να βλέπετε, που είναι full fun, με ωραίες μουσικές, με ωραίες στιγμές, με γέλια, με το ένα τ' άλλο, που ό,τι και αν έχεις μες στη μέρα σου μπαίνεις και ξεχνιέσαι. Και ακόμα και εγώ ίδιος δηλαδή το βλέπω ξανά και ξανά και σε στιγμές που ίσως να μην είμαι τόσο καλά και μου φτιάχνει τη διάθεση. Αυτή είναι η φάση, για να μην αναρωτιέστε γιατί δεν κάνω βίντεο. Αυτός είναι ο λόγος που δεν κάνω βίντεο, γιατί ψυχικά αυτή την περίοδο δεν είμαι καθόλου καλά και γιατί παλεύω να φτιάξω όλα αυτά που σας λέω. Θα προσπαθήσω σιγά σιγά να μοντάρω τα βίντεο, να ανέβουν και να τα συζητάμε μέσα από τα σχόλια όλα. Αυτό. Ευχαριστώ που ακόμη κάποιοι είστε εδώ. Μπαίνει και νέος κόσμος και δεν έχει βίντεο να δει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, δεν ξέρω τι άλλο θα τραβήξω. Ελπίζω να μην τραβήξω τίποτα άλλο. Και απλά να χαλαρώσω μια εβδομάδα εδώ. Και απλά να πάρω κάποια πλάνα έτσι ως B-roll για να δείτε και λιγάκι, αν πάω κάπου, να δείτε λιγάκι το νησί. Δεν έχω αμάξι, γιατί σας είπα το κάνω αυτό το trip οικονομικά. Βέβαια, εγώ έχω πάρει μαζί εννοείται παραπάνω από 400 ευρώ που σας είπα, αλλά είναι όντως εφικτό να το κάνεις με τόσα χρήματα. Να φύγεις ένα δεκαήμερο, να ξεχάσεις τελείως. Κάθεσαι εδώ στην παραλία, δεν είναι και κανένας, όλοι πάνε στις υπόλοιπες. Κάμπινγκ, ύπνο μεσημέρι, ύπνο βράδυ, ένα φαΐ. Έχω κάνει και fasting το τελευταίο διάστημα πάλι, μετά από πολύ καιρό, γιατί γενικά τα τελευταία 2 χρόνια αυτά έχω λιγάκι πάει προς το φαγητό ακόμα περισσότερο. Και σκεφτείτε, να βάλω ένα πλάνο τώρα, γιατί εδώ που τα λέμε τώρα ανοιχτά δεν έχω θέμα. Το βίντεο το τελευταίο που τράβηξα, που κάναμε το Πάσχα, που με πήραν τα παιδιά και φύγαμε, ο Αντώνης και Γιάννης, με τα φουσκωτά. Πέρασαμε πάρα πολύ ωραία και ξέφυγα μετά από καιρό. Και ήταν η χειρότερη μου φάση σε ό,τι αφορά σωματικά. Γυμναστική είχα να κάνω 2 χρόνια και έφτασα για πρώτη φορά στη ζωή με 98 κιλά. Και έχω πλάνα που με έχει τραβήξει η Στέλλα, η γυναίκα του Αντώνη, που δεν το πίστευα. Βέβαια είναι και λίγο ο wide ο φακός του iPhone, αλλά δεν το πίστευα ότι έχω γίνει έτσι. Δεν το βλέπα εγώ σε μένα, πραγματικά. Και με το που γύρισα, που σας είπα, που έχασα και το σκυλάκι μου, τρέχαμε στα νοσοκομεία 10 μέρες κτλ. Μετά τέλος πάντων την κράτησα τη δίαιτα αυτή και έχασα αρκετά κιλά. Τώρα είμαι αρκετά καλά. Έχω πάει στο 85 μέσα σε 1,5 μήνα. Που στην ουσία δεν έχω κάνει κάτι. Έχω κόψει απλά τον υδατάνθρακα. Τρώω 1 φορά μέσα στη μέρα. Έχω κόψει και την ποσότητα που έτρωγα. Μιλάμε τώρα 13 κιλά, τα οποία τα χάσα μέσα σε 1,5 μήνα. Απλά κόβοντας τον υδατάνθρακα, το αλεύρι. Περιορίζοντας λίγο τη ζάχαρη. Καθόλου ψωμί, καθόλου αλεύρι τίποτα. Και έχω περιορίσει και τις μπύρες, οποίες έπαιρνα αρκετές πάντα. Γενικά είμαι άνθρωπος που προσέχω πάρα πολύ τον εαυτό μου. Μην νομίζετε ότι δεν με προσέχω. Σκεφτείτε, ποτέ δεν ξεκίνησα
ξεκίνησα να πίνω καφέ, ποτέ δεν ξεκίνησα να καπνίζω, ποτέ δεν ξεκίνησα να πίνω ποτά, αλκοόλ, βαρύ και τέτοια, μόνο μπύρες. Το μόνο πράγμα που κάνω, ίσως κακό στον εαυτό μου, αλλά εμένα μου αρέσει γιατί και μ' αρέσει και με χαλαρώνει, είναι η μπύρα. Θα πιω, ας πούμε. Και έτσι κατάφερα να χάσω 14 κιλά. Και από εκεί που ήμουν ο Πάσχα στις διακοπές με τα παιδιά, μια μπαλίτσα, ένα κεφτεδάκι όπως με λέγανε ο Αντώνης και ο Γιάννης και ο γιος του Γιάννη, ο Βαγγελάκης, με κοροϊδεύουν όλοι μαζί. Γενικότερα κοροϊδεύουμε ένα στον άλλον, έχουμε γίνει μια ωραία παρέα. Είμαι λίγο καλύτερα. Πάω να επιστρέψω στις διακοπές μου. Τα λέμε. Έχουν φτιάξει κάτι πολύ καλό και χρήσιμο εδώ πέρα, στην Αστυπάλαια. Τώρα δεν ξέρω αν είναι μόνο στην Αστυπάλαια αυτή η εφαρμογή ή αν είναι και σε άλλα εδώ κοντινά νησιά, αλλά νομίζω είναι μόνο για Αστυπάλαια. Αυτό είναι σαν Uber. Μπαίνεις, βάζεις τα στοιχεία σου και την κάρτα σου, φτιάχνεις δηλαδή ένα account. Πατάς από πού θέλεις να σε παραλάβει, έχουν κάποιες στάσεις. Εδώ, ας πούμε, έξω από το κάμπινγκ είναι μία τώρα που μου τη δείχνει εδώ στο χάρτη. Επιλέγεις τη στάση αυτή, γράφεις κάμπινγκ, ξέρω εγώ, από κάμπινγκ για χώρα. Πάτησα εγώ τώρα. Μου λέει σε 10 λεπτά θα είναι εδώ. Είναι ένα μαξάκι ηλεκτρικό που πηγαίνει γύρω-γύρω και μαζεύει τον κόσμο με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή παίρνει τις παραγγελίες αυτός εκεί στο κινητό. Μπορείς και εξυπηρετείς έτσι για τα πήγαινε, αλλά δεν το ήξερα. Δηλαδή με ρίσκο δεν πήρα το αμάξι, αλλά τελικά μου βγήκε και σου λέει εδώ αναμενόμενη ώρα αύξηση σε 6 λεπτά. Περιμένω εδώ και θα έρθει να με πάει χώρα. Και μετά αντίστοιχα από χώρα του λες και πας όπου θέλεις. Μπορεί να πας σε παραλία, έτσι μπορεί να πας όπου θέλεις. Βέβαια στην αρχή μου είπαν ότι οι μετακινήσεις είναι περίπου 1,5 με 2 ευρώ, αλλά τώρα από εδώ γιατί η χώρα είναι 3, όπου η χώρα δεν είναι και πολύ μακριά. Οπότε δεν ξέρω αν είσαι εδώ μια εβδομάδα και το χρησιμοποιείς συνεχώς για να δεις όλα τα μέρη πόσο θα σου βγει στο τέλος. Αλλά είναι χρήσιμο και καλό. 4,25. Αυτά εδώ είναι τα μαξάκια, είναι ηλεκτρικά. Βολεύει πολύ η φάση. Μας είπε πολλά πράγματα το παιδί. Από ό,τι είπε, είναι μόνο στην Αστυπάλαια αυτό, ίσως και σε ένα άλλο νησί. Και ότι γενικά η Αστυπάλαια έτσι κάνει ενέργειες για να χρησιμοποιεί ηλεκτρική ενέργεια και γενικά έτσι να την κάνουν πράσινη. Που είναι πολύ ωραία. Έχει κάτι ωραίους μήλους. Πάμε να εξερευνήσουμε γιατί και εγώ δεν έχω έρθει. Πολύ όμορφα φαίνεται η χώρα. Βόλτα στη χώρα λοιπόν του νησιού με τους 8 πολύ καλά συντηρημένους μήλους. Τα χρώματα εκείνο το απόγευμα μαγικά. Σε συνδυασμό με την πολύ όμορφη αισθητική που έχει η χώρα της Αστυπάλαιας μου έφτιαξαν τη διάθεση. Παίρνω το παγωτάκι μου για να έχω παρέα στην εξερεύνηση και φεύγω να ανακαλύψω τα σοκάκια. Αμάξι δεν έφερα, το πρόβλημα λύθηκε. Ντρόν δεν έφερα, το πρόβλημα λύθηκε. Δείτε εδώ. Δεν χρειάζεται ντρόν. Ανέβηκα κάτι σκαλιά και με έπιασε η καρδιά μου. Αλλά είναι να πεθάνω εδώ πάνω, καλά θα είναι. Κοίτα εδώ. Τι ιδέα έχει. Αυτά είναι τα σκαλιά που ανέβηκα. Πέθανα. Ανέβαινα όλο και πιο πολύ προς τα πάνω, ρωτώντας τους πολύ ευγενικούς ντόπιους και κατέληξα στο κάστρο, που ήταν τέρμα πάνω. Όταν έφτασα εκεί, κατάλαβα πως έπρεπε να έχω φτάσει λίγα λεπτά νωρίτερα για να σας τραβήξω το ηλιοβασίλεμα από εκεί που μου είπαν ότι είναι μαγικό. Εν τω μεταξύ, κάμπινγκ χωρίς να φας το πρωί ψωμί με μερέντα, δεν είναι κάμπινγκ, εντάξει. Που εγώ μέσα στη χρονιά άντε να φάω μια κουταλιά μερέντα. Αλλά όταν κάνω κάμπινγκ το θέλω. Τώρα εδώ, με κρακεράκια. 2 κρακεράκια τρώω το πρωί. Έτσι είναι όταν έχεις βάλει στόχους. Αν και τους στόχους τους ξεπέρασα, δεν πρέπει να χάσω τόσα κιλά μέσα σε 1,5 μήνα. Τώρα δεν ξέρω ποιος είναι ο επόμενος στόχος. Όπου με πάει. 85 και προχωράμε. Αφού φάω τα κρακεράκια μου, θα χαλαρώσω και θα ξεκινήσω την αλληλεπίδρασή μου με τη φύση. Πράγμα που τα τελευταία χρόνια μου έχει λείψει και σίγουρα με έχει αλλάξει. Καθώς από πάντα αυτό ήταν το πιο βασικό μου στοιχείο και που με γέμιζε πάρα πολύ κάθε φορά που γίναγα από τις διακοπές. Αλλά κάπου εκεί σπάει η ηρεμία τη στιγμή που περπατούσα και σκεφτόμουν. Εν τω μεταξύ, πέρα από τα ουσιαστικά και πρακτικά προβλήματα που έχω το τελευταίο διάστημα γενικά στη ζωή μου, που προφανώς δεν μπορώ να μιλήσω για όλα, με προβληματίζουν καλά από πάντα τέτοιου είδους σκέψεις και προβληματισμοί. Τι σκατά γίνεται στον κόσμο, ρε φίλε. Δηλαδή, πραγματικά έχω φρικάρει. Είναι απίστευτο. Νιώθω τα τελευταία 2-3 χρόνια κάθε μέρα ακούμε και κάτι διαφορετικό. Σε σημείο τόσο που έχουμε πλέον συνηθίσει, το ακούμε και συνεχίζουμε τη μέρα μας, ξέρω, για τη ζωή μας. Τι γίνεται, ρε φίλε. Δεν θυμάμαι να το έχω ξαναπεί εδώ, γιατί συνήθως δεν μιλάω έτσι τόσο σοβαρά και πιο ειλικρινά και πιο βαθιά. Εννοείται ότι πάντα είμαι ειλικρινής στα βίντεο μου, αλλά όπως είπα, προσπαθώ να περάσω τη χαρά και έτσι όμορφες στιγμές, όμορφες εικόνες κτλ. Δεν κάθομαι πολλές φορές να μιλήσω έτσι όταν είμαι προβληματισμένος και γι' αυτό το λόγο και κάνω και λιγότερα βίντεο αυτό το χρόνο. Γιατί
αν έκανα κάθε εβδομάδα βίντεο όπως έκανα παλιότερα, τα βίντεο θα ήταν σε τέτοιο στυλ. Οι προβληματισμοί μου. Τέλος πάντων, νιώθω λοιπόν ότι το έχω πει σίγουρα σε κουβέντες με φίλους που κάνω. Ότι λες και έχουν ανοίξει οι πύλες του διαβόλου και έχει μπει το κακό τα τελευταία 2-3 χρόνια παραπάνω μέσα στη ζωή μας. Που μπορεί να ακούγεται περίεργο ή αστείο για κάποιους. Πιστεύω 100% εδώ και πολλά χρόνια έχω καταλήξει ότι μέσα μας τουλάχιστον, σαν άνθρωποι, χωριζόμαστε από δύο πράγματα. Το καλό και το κακό. Και αν δεν θες το καλό και το κακό, σίγουρα υπάρχει το φως και το σκοτάδι. Όπου πάντοτε κακό δεν σημαίνει και σκοτάδι. Έτσι. Μπορεί να περνάμε μια σκοτεινή περίοδο, χωρίς να σημαίνει ότι έχει βγει το κακό από μέσα μας ή ότι είμαστε κακοί άνθρωποι. Εγώ π.χ. τα τελευταία χρόνια έχω περάσει πάρα πολλές σκοτεινές περιόδους και ίσα-ίσα που μέσα από αυτές κατάφερα να είμαι και δημιουργικός, κατάφερα να δίνω αγάπη στους γύρω μου, στους φίλους μου και να τους στηρίζω όσο περισσότερο μπορώ, άσχετα το ότι εγώ περνούσα μια σκοτεινή περίοδο. Πραγματικά πιστεύω ότι βρισκόμαστε εδώ και ο σκοπός μας είναι να διατηρούμε μέσα μας την ισορροπία στο φως και στο σκοτάδι που έχουμε μέσα μας. Να υπάρχει πάντα αυτή η ισορροπία. Και πάντα πιστεύω ότι χρειάζονται και τα δύο. Ότι δεν σημαίνει ότι ένας άνθρωπος είναι φωτεινός και ότι τα έχει όλα, καθώς μέσα μας σίγουρα υπάρχει σκοτεινή πλευρά. Ξαναλέω, δεν σημαίνει ότι είναι κακό. Αλλά αν το πάρεις αυτό ότι σαν μονάδες βρισκόμαστε εδώ και πρέπει ως αποστολή να κρατάμε μέσα μας αυτή την ισορροπία ανάμεσα σε αυτά τα δύο, σαν σύνολο, κοινωνία, χώρες, γη κτλ., μπορεί να λειτουργεί εξίσου το ίδιο σκηνικό. Δηλαδή, εφόσον ο καθένας καταφέρνει να κρατάει την ισορροπία σε αυτά τα δύο πράγματα μέσα του, μπορεί και κοινωνικά να προσφέρει κοινωνικά αντίστοιχα, ας πούμε. Αν κάποιος έχει ξεπεράσει το κακό μέσα του, κάνει κακά πράγματα και γύρω του, στην οικογένειά του, ξεκινά να γίνονται, ας πούμε, αν είσαι σε κάποιες θέσεις πιο μεγάλες, πολέμοι, ξεκινάς να κοιτάς το συμφέρον σου, το να εσχροκερδείς, το να, και καταλήγουμε να ακούμε όλα αυτά που ακούμε πλέον στις ειδήσεις. Με γενοκτονίες, με άνθρωπους που βάζουν τέλος στη ζωή τους, με βία, παιδιά 15χρονα λέει το παίζουν γκάνγκστερ. Ξέρω παλιά δεν υπήρχαν αυτά τα πράγματα τόσο πολύ. Πάντα υπήρχε το κακό γύρω μας, εννοείται. Πάντα υπήρχαν πόλεμοι, πάντα υπήρχε. Αλλά δεν ξέρω τώρα, νιώθω λες και έχει σπάσει αυτή η πύλη λόγω του ότι πολλοί άνθρωποι δεν κατάφεραν να κρατήσουν την ισορροπία μέσα τους. Και έχει αρχίσει να διαχέεται μέσα από αυτή την πύλη το κακό γύρω μας, στην κοινωνία μας γενικότερα. Αυτό σκεφτόμουν τώρα. Και γενικά, ακόμα και σε περίοδους στη ζωή μου και μικρότερο, ήμουν και καλά και μια χαρά και ευτυχισμένος και το ένα το άλλο, πάντα θα με έβρισκε και σκεπτικό να σκέφτομαι τέτοια πράγματα. Οπότε μην ανησυχείτε, δεν είμαι πάντα έτσι. Τα υπόλοιπα προβλήματα, τα ουσιαστικά προβλήματα πλέον είναι που με έχουν ρίξει πραγματικά και που νιώθω το τελευταίο διάστημα δεν μπορώ να βγω. Γιατί γενικότερα τα τελευταία 10 χρόνια περνάω μια περίοδο έτσι που με τα downs, ας πούμε, τα ups and downs, όπου καταφέρνω να βγαίνω από αυτά και για πολλά χρόνια νιώθω ότι μ' αρέσει και αυτό το στοιχείο του εαυτού μου. Το ότι κάποιες φορές θα κλειστώ μόνος μου, το ότι μ' αρέσει η μοναξιά μου, το ότι θα ακούσω τις μουσικές μου και ότι το ξεπερνάω έτσι με αυτόν τον τρόπο. Χωρίς να, ας πούμε, επειδή εγώ δεν είμαι καλά, να βγαίνω έξω στην κοινωνία και να με βάρος είτε στους φίλους μου, είτε στην οικογένειά μου, είτε στο κοντινό μου κύκλο, είτε γενικότερα. Και μ' άρεσε το ότι το ξεπέρναγα κιόλας. Όσες φορές και αν έπεσα τα τελευταία 10 χρόνια, σηκωνόμουν πάντα πιο δυνατός. Έκανα πράγματα δημιουργικά, άλλαζα δουλειές όταν δεν μ' άρεσε κάτι, το έτρεχα, έλεγα όχι, τώρα θα κάνω αυτό, το έκανα καλά. Ξέρεις. Μέσα από τη σκοτεινή μου περίοδο έβγαιναν όλα αυτά τα θετικά, όλα αυτά που έχω κάνει τα τελευταία 10 χρόνια. Που είναι πολλά για μένα. Τα περισσότερα κιόλας τα βλέπετε και σε βίντεο, είτε επιτυχίες είτε οτιδήποτε. Πλέον δεν είμαι και από αυτούς τους ανθρώπους που μπορούν να πούνε ότι εγώ δεν τα παράτησα ποτέ, εγώ δεν έσπασα ποτέ, εγώ συνέχισα. Ξέρεις, αυτά τα reels που βλέπεις τώρα γίνει ο καθένας και είναι life coach, δεν τα παρατάμε ποτέ, δεν το βάζουμε κάτω. Εμείς δεν λυγίζουμε, δεν αφήνουμε κανένα να μας λυγίσει. Φίλε, τι εννοείς? Εννοείται ότι σπάμε, εννοείται ότι λυγίζουμε, εννοείται ότι τα παρατάμε. Η ζωή δεν είναι εύκολη. Πάντα μπορεί να πηγαίνεις 10 χρόνια τάπα, 10 χρόνια να σηκώνεσαι. Κάποια στιγμή μπορεί να σπάσει. Κάποιοι άνθρωποι δυστυχώς ή ευτυχώς δεν είναι τόσο δυνατοί. Δηλαδή δεν μπορούμε να το αποδεχτούμε αυτό στην κοινωνία μας. Πρέπει όλοι να κάνουμε τις καριέρες και τα λεφτά και τα αμάξια και τις επιτυχίες. Κάποια πράγματα μας πάνε. Και εγώ το τελευταίο διάστημα, δηλαδή μετά από την Ήο, τα έχω παρατήσει λίγο. Π.χ. το ότι δεν κάνω τα βίντεο που αγαπώ τόσο πολύ ήταν το μόνο θετικό πρόσημο στη ζωή μου και στην καθημερινότητά μου και ενίσχυε τη δημιουργικότητα και τη φαντασία μου και έβαζα στόχους και έκανα όνειρα μέσα από αυτό. Μόνο και μόνο το ότι αυτό το χρόνο το έχω παρατήσει αυτό και άλλα πράγματα, πολλά, δείχνει αυτό ότι αυτή τη στιγμή έχω σπάσει. Και τι να κάνεις, έτσι είναι. Τέλος πάντων, θα σε έχω ρίξει full σε αυτό το βίντεο. Αλλά αυτό είναι τώρα, τι να κάνω. Πάντα ήμουν ειλικρινής. Από την πρώτη μέρα που βγήκα πριν 10 χρόνια να κάνω βίντεο, όταν τσαντιζόμουν να το έδειχνα, δεν κρυβόμουν, δεν ψάρευα followers, να το παίζω καλό σε όλους κτλ. Όταν έμπαινες και έλεγες μαλακίες, έτρωγες τα καντήλια σου εδώ μέσα. Πάντα έτσι ήταν. Και ήταν και δημόσια για να τα βλέπουν και όλοι οι υπόλοιποι που θεωρητικά με συμπαθούν και τους αρέσει αυτό που κάνουν. Το ότι δηλαδή τα βίντεο έχουν full montage και δείχνουν μόνο τις καλές στιγμές της ζωής μας, τις δικές μου και των φίλων και γενικότερα, δεν σημαίνει ότι είμαστε πάντα έτσι. Υπάρχουν και οι άλλες στιγμές. Απλά
Αλλά μέσα στο χρόνο τα προηγούμενα χρόνια ήταν πολλές οι καλές στιγμές, οπότε έβγαιναν και πολλά βίντεο. Έβγαιναν, ξέρω εγώ, 10, 15, 20 ωραία βίντεο. Τώρα μέσα στη χρονιά, όταν οι καλές στιγμές δεν είναι τόσες, είναι 3-4, βγαίνουν 3-4 βίντεο. Δεν μπορώ να βγαίνω κάθε μέρα για να σας ρίχνω την ψυχολογία. Αυτά λοιπόν. Τελικά είπα κι άλλα. Θα γίνει μεγάλο και αυτό το βίντεο, δεν με νοιάζει χαίστηκα ότι είναι. Μπορώ να το βάλω μόνο για τα μέλη. Θα δούμε. Είχα τη χαρά τις μέρες που ήμουν εκεί κατά τύχη να έχει και ένα φεστιβάλ που κάνουν για λίγες μέρες στο νησί. Με την πρώτη μέρα να ανοίγει ιδανικά για μένα με ένα πανηγύρι στο λιμάνι του νησιού. Πράγμα που λατρεύω και είχα να πάω από πέρυσι που ήμουν στην Ήο. Το πρωινό μου στο κάμπινγκ ξεκινάει με την επίσκεψη από μερικές σκότες που περιφέρονταν κάθε πρωί γύρω από τις σκηνές. Πράγμα που μου άρεσε και θα έφευγα να πάω να γυρίσω λίγο το νησί, πριν όμως κολλήσω ένα αυτοκόλλητο έξω από το κάμπινγκ. Αν βρίσκεται σε διάφορα μέρη τα αυτοκόλλητα του καναλιού, να με κάνετε tag στο Instagram. Από εδώ και πέρα θα γράφω με το κινητό γιατί την κάμερα την έπνιξα πάλι. Την έπνιξα και πέρυσι στην Ήο, την έπνιξα και τώρα που θέλω να τραβήξω εκεί τα ψαράκια. Είναι παλιά τώρα αυτή η κάμερα και έχουν χαλάσει, έχουν πετσικάρει λίγο τα πλαστικά της, αν και έχω αλλάξει πορτάκι και βάζει νερά ρεγα με το θέλει, δηλαδή όποτε τη βρέχεις έχει χαλάσει η αδιαπροσωποποίηση, θέλει μόνο με το housing. Τέλος πάντων, και τώρα έχω έρθει εδώ στη Μαλτεζάνα. Πάλι με αυτό το EIP που σε πηγαίνω-φέρνει που συμφέρει πολύ με 4 ευρώ το τεράνο. Και αυτό το σημείο του νησιού είναι έτσι όπως μου αρέσει εμένα. Είναι χαμηλό, δίπλα η θάλασσα, πικρά σπιτάκια που διατηρούν αυτό το λευκό με μπλε παράθυρα. Παραλία με άμαδο. Αλλά έχει πιο πολύ κόσμο. Οπότε πάω εκεί που είναι το μπλε λιμανάκι που μου είπανε που είναι πιο ωραία. Και μετά θα πάω για φαΐ προς τα εκεί στο Σχήνα. Με τα πόδια όλα αυτά. Είναι δίπλα. Είναι ωραίο αυτό το σημείο. Έτσι, μου αρέσει το νησί να είναι χαμηλό, να μην έχει ψηλά πουνάκι τα λιτά. Λα παραλία. Ένα σπιτάκι εκεί θα ήθελα τώρα. Με γράδα. Και έχει και τεχνητά λιμανάκια εδώ πέρα. Να βάλει και τη βάρκα σου. Πώς είναι εδώ και εκεί πέρα. Γενικότερα είναι όμορφο. Εδώ γυρίσω και λιγάκι το νησί. Γενικότερα, όπως σας είπα, ήθελα να είμαι με λίγα, να είμαι light γενικά, να μην κανονίζω πολλά. Έφερα πραγματικά ελάχιστα πράγματα. Δηλαδή, δεν έχω φέρει ούτε τα απαραίτητα. Αν λέμε ότι τα απαραίτητα είναι 10, έχω φέρει 5. Μπορεί και έτσι να επιβιώσει. Δεν χρειαζόμαστε όλα αυτά που νομίζουμε ότι χρειαζόμαστε. Παλιότερα έκανα κάμπινγκ και κουβάλαγα ένα max πράγματα, ακόμα και σε οργανωμένο. Τώρα ήρθαμε εδώ τίποτα. Μια τσάντα, αυτό το backpack που έχω πίσω. Κουβάζω μέσα μάσκες, πετσέτες, φορτιστές. Power bank, έχω και κάποια βασικά φάρμακα, όχι πολλά πράγματα. Επιβιώνω με τα λίγα. Κρακεράκια το πρωί, ένα καλό φαγητό το μεσημέρι και το βράδυ θα πιω μια μπερίτσα και μεταξύ. Νερό, αρκετό μέσα στην ημέρα. Μπορούμε να επιβιώσουμε 10-15 μέρες και με τα ελάχιστα. Έχουμε βάλει τόσα πράγματα στη ζωή μας. Και ξέρεις, είμαστε συνέχεια κάνω αυτό, να κάνουμε εκείνο. Τώρα εδώ έχω χαλαρώσει που δεν έχω τόσα πράγματα και τόσες έννοιες. Αλλά ακόμα και στις διακοπές μας. Δηλαδή, βλέπεις κόσμο να κάνει διακοπές και εγώ τον κόσμο που εξυπηρετώ όλα τα χρόνια. Και δεν υπάρχει κάποιος να μου πει ότι χαλάρωσα. Κουράζονται ακόμα πιο πολύ. Τώρα θα έχει αέρα. Γενικά έχει βάλει αέρα 2 μέρες που έχει 5-6 μποφόρ. Και με το κινητό δεν έχω. Και το μεταξύ έχω 10 μικρόφωνα στο σπίτι, αγοράσει τα τελευταία χρόνια. Και δεν έχω φέρει κανένα. Κύμα. Όπως είναι. Εδώ. Είσαι ωραία. Χάλασε η κάμερα η GoPro πάνω τη στιγμή που ήθελα να σας τραβήξω να σας δείξω, γιατί εκεί μπροστά από το κάμπινγκ έχει κίνηση, ειδικά το πρωί. Εγώ που πάω 8 η ώρα και πουτάω, έχει πάρα πολλά μπαρμπούνια αυτά τα ξενόφερτα, μεγάλα, σκάρους μεγάλους. Είδα ένα σκάρο που ήταν 700 γραμμάρια, μεγάλο, πολύ μεγάλος. Και έχει και πάρα πολλούς αργούς. Και η σαυγή είναι μεγάλη, δηλαδή 500, 600, 700. Είδα κανένα δυο που είναι, δεν ξέρω, 700 γραμμάρια, πολύ μεγάλη. Εδώ δείτε εδώ. Ρωτάω το βερμάκι αυτό. Πες να μην κάνει εκεί που μου πάω. Και εδώ είναι το Μαλτεζάνα. Ωραίο, παραθαλάσσιο. Πολύ όμορφο. Το ωραίο είναι ότι έχει συνέχεια νησάκια η Ασταπάλαια. Ξέρεις, το κάνει πιο γραφικό κάπως. Έχεις να δεις κάτι, δεν βλέπεις και το μπλε. Τι έλεγα, ναι, ήθελα να σας τραβήξω γιατί καθόμουν και έξινα εκεί στο βράχο. Καλά, και στα 2 μέτρα, 2-3 μέτρα, κατέβαινα κάτω και πιανόμουνα. Και έξινα στο βράχο και έρχονταν, μιλάμε, κοπάδι. Ειδικά σήμερα το πρωί ήταν 10-12 ψάρια, όπου τα 6-7 ήταν πάνω από 500 γραμμάρια. Και κουτουλήσανε πάνω μου. Έξινα εγώ, χάθηκα και μ' άρεσε πολύ. Ξέρεις, το interaction αυτό με τα ψάρια, ρε παιδί μου. Γιατί εγώ όταν έκανα ψαρότοπο, εντάξει, δεν έκανα σε αυτό το επίπεδο. Μετά έχω ζήσει όλα αυτά, νομίζω, οπότε όλες αυτές οι χώρες που βλέπουν και τα παιδιά που πάμε για ψάρα. Έρχονται συναγρίδες πάνω σου και τέτοια. Και είναι πολύ ωραίο συνέστημα. Μετά κάθε πρωί και κολυμπάω και για γυμναστική για να δω τα ψαράκια. Κάνω και έτσι τα ψάχνω. Χθες βούταγα, ας πούμε, έψαχνα, κάνα ψαχτήρι και είδα και ένα ροφάκι γύρω στο κιλό και καθόμουν και το κοίταγα στους 5 πόντους. Ξέρεις ότι τότε το απειλήξει. Είχε έρθει πάνω μου. Αυτά τα λέμε σε λίγο.
Περπάτησα και βρέθηκα εκεί που μου είχαν πει να πάω, μια όμορφη παραλία που δεν μαζεύει πολύ κόσμο. Επέλεξα να πάω εκεί για αλλαγή σήμερα, να κάνω τη βουτιά μου λίγο πριν να πάω για φαγητό σε ένα πανέμορφο μέρος. Λοιπόν, αυτό που έχετε καταλάβει, αν έχετε καταλάβει μερικοί, είναι ότι προσπαθώ λίγο μέσα από αυτό το βίντεο να σας περάσω ότι με τα λίγα μπορούμε να είμαστε χαρούμενοι, πραγματικά. Δηλαδή, εγώ ήρθα τώρα σε ένα νησί μόνος μου, χωρίς αμάξι, χωρίς ψαροντούφεκα, χωρίς καλάμια που πάντα όταν έκανα διακοπές τα έπαιρνα τα πάντα όλα. Με τον ελάχιστο εξοπλισμό για το κάμπινγκ, η τσάντα τώρα είναι άδεια. Και τα πράγματα που έχω είναι τα πιο βασικά για τη σκηνή, ένα στρωματάκι, ένα σεντονάκι, αυτό, μια λάμπα, τίποτα. Που τη λάμπα δεν την έχω ανοίξει και αυτή. Ένα φορτιστή, το κινητό μου και με 4-5 εκατοστάρικα έχω έρθει στο νησί και θα πάρω και παίρνω. Δηλαδή, ήδη έχουν περάσει 5 μέρες, είμαι στη μέση του δεκαήμερου. Θα πάρω αυτό που ζητάμε από τις διακοπές μου. Να γεμίσεις τις ενέργειές σου, να αδειάσεις το κεφάλι σου από τα προβλήματα. Όπως σας είπα νωρίτερα, εγώ ήρθα με πάρα πολλά προβλήματα και ήδη έχω χαλαρώσει. Και δεν χρειάζεται να κάνεις 1000 πράγματα. Πραγματικά. Ούτε οι υπερλούξ διακοπές που για τον κόσμο, ας πούμε, που έρχονται στα γιότ και σε αυτά, πόσα πράγματα πρέπει να κανονίσουν. Να πάω και εδώ, να πάω και εκεί. Τίποτα. Με τα πιο απλά πράγματα. Με τα πόδια πάω στις παραλίες, σε εξερευνώ, βουτάω το πρωί, κολυμπάω και αυτό το πράγμα είναι αρκετό για να ξεχάσω ό,τι είχα στο κεφάλι μου, να ξεχάσει τη δουλειά σου, να ξεχάσει τα πάντα. Ειλικρινά δεν ξέρω γιατί βάζουμε στον εαυτό μας όλα αυτά τα πρέπει. Και λίγο στο παίρνω τα χρόνια, ξέρεις, ένα-ένα που μπαίνει, μας φορτώνει. Γιατί το κουβαλάμε στις πλάτες μας όλα. Και συγκεκριμένα για τις διακοπές. Δηλαδή, για να πάω διακοπές, πρέπει να έχω μαζί μου αυτό, πρέπει να έχω μαζί μου εκείνο, μην μου λείψει το ένα, μην μου λείψει το άλλο. 100 ρούχα. Εμείς που ασχολούμαστε και το ψάρεμα, ας πούμε, και είναι η διαφυγή μας, πρέπει να έχουμε 1500 ευρώ εξοπλισμό ψαραντούφεκου, 5 καλάμια, για να πούμε ότι θα πάμε να περάσουμε καλά. Ενώ τόσο απλά με μια τσάντα πας σε ένα νησί 10 μέρες με 4-5 εκατοστάρικα και παίρνεις αυτό που θέλεις να σου δώσει διακοπές, ρε παιδί μου. Να ξεχαστείς, να χαλαρώσεις, να φύγει από πάνω σου το βάρος και το άγχος. Και να δεις και δύο πράγματα. Βέβαια, εδώ το καλό είναι που έχει τα αμαξάκια και μεταφέρεσαι εκεί. Μπορείς να το δεις στο νησί χωρίς αμάξι, γιατί αν είσαι σε άλλο νησί χωρίς αμάξι, είναι σίγουρα λίγο δύσκολο. Και έχουμε φτάσει να λέμε τιτανικές διακοπές. Είναι με ένα φουσκωτό των 80.000 ευρώ, όπου έχουμε κάνει 3 μέρες για να το προετοιμάσουμε. Μην μας λείψει το ένα, μην μας λείψει το άλλο. Και τελικά όλο αυτό μόνο βάρος και άγχος. Έτσι πιστεύω. Εγώ μπορούσα να κάνω αυτές τις διακοπές για πάντα. Γενικά έχω να κάνω διακοπές 10 χρόνια. Γιατί όσα χρόνια είμαι στα σκάφη δεν έχω κάνει διακοπές. Δουλεύω για να κάνουμε διακοπές οι άλλοι. Με έχει βαρύνει όσο να είναι αυτό. Ότι δεν κάνω διακοπές. Χρειάζεται. Βέβαια, εγώ κερδίζω το ότι περνάω το χειμώνα μου με αυτά τα χρήματα που βγάζω το καλοκαίρι και κάνω αυτά που θέλω. Το ψαρέματα, τις βόλτες και τα βίντεο το χειμώνα. Δηλαδή είμαι ελεύθερος το χειμώνα. Επίσης, αυτό που λέει ότι όταν νιώθεις ότι χάνεις τον εαυτό σου, γύρισε πίσω στα πρώτα σου βήματα. Και μέσα από αυτό το δεκαήμερο εγώ αυτό κάνω. Γιατί με το που πατήσαμε τα 18 ξεκίνησαμε, φεύγαμε για κάμπινγκ, διακοπές και αυτά. Δηλαδή, οι καλύτερες φάσεις θυμάμαι τον εαυτό μου και τις πιο ευτυχισμένες είναι εκεί 18 με 23. Που το μόνο που έκανα δούλευα για πάρα πολύ λίγα χρήματα. Όπως έχω ξαναπεί, ξέρω εγώ, τότε παίρναμε 6, 7, 8 εκατοστάρικα max για διάφορες δουλειές. Και το μόνο που μένει δεν ήταν να έχω 7-8 εκατοστάρικα το καλοκαίρι για να πάω το 10ήμερο, 15ήμερο, ας πούμε, την άδεια που έπαιρνα. Φεύγαμε με τον Γιάννη και μόνος μου ή με τις πρώην που είχα τότε και κάναμε διακοπάρες πραγματικά. Έτσι, με τα λίγα. Βέβαια τότε με αμάξι και πράγματα αρκετά, αλλά οπότε μέσα από αυτό το ταξίδι θυμάμαι αυτό που λέει. Βρίσκω λίγο τον εαυτό μου ξανά. Στρέφω στη σελίδα. Αυτό είναι, ρε. Ήλιος, θάλασσα, αλάτι, αυτό χρειαζόμαστε. Τίποτα παραπάνω, ούτε σκάφη, ούτε αμάξια, ούτε ακριβά hotels. Να πάμε στην Μύκονο, τίποτα. Εδώ. Με τον τίποτα. Οπότε έφυγα από το κλέλ λιμανάκι πίσω. Θα περάσω τώρα εδώ την παραλία αυτή. Πάω προς το Κύπρο, Σιρόντα. Μου είπε και τα παιδιά ότι έχει μια καλή ταβέρνα, παϊδάκια από να φάω. Πάμε να δούμε πώς είναι εκεί. Και μετά το απόγευμα θα γυρίσω στο κάμπινγκ να κάνω μπάνιο. Γιατί το απόγευμα έχει συνεχίζεται το φεστιβάλ αυτή τη μέρα. Όπως είπα, γραφικό το σημείο με πολύ όμορφη ενέργεια. Εντάξει, εδώ μιλάω μπλακές, θα ήθελα να μετέχει από το που λέω που νιώθεις όλοι γεώνες, ρε παιδί μου. Είναι χαμηλά τα κτίρια και όλα αυτά. Κικαζόν, έχει ωραία άβρα εδώ. Δεν είναι ότι είναι τα ξενοδοχεία τα τεράστια με τα κτίρια που χάνεσαι μέσα και δεν βλέπεις τίποτα. Εδώ βλέπεις ορίζοντα, όπου και να κάτσεις. Χαμηλά σπιτάκια, έχει και πισίνα εκεί. Πολύ ωραία είναι. Και απέναντι στην παραλία. Γενικά εδώ αυτό το σημείο είναι πολύ όμορφο. Εκεί έχει ένα ωραίο σπιτάκι, εκεί θα ήθελα να μένω. Αυτό που έλεγα πριν, από τις πιο ωραίες περιόδους και στιγμές που θυμάμαι τον εαυτό μου είναι διακοπές τότε, 22-23 χρονών, με Γιάννη, ψαροντούφεκο, Ικαρία. Τρίτη συνεχόμενη χρονιά, 20 μέρες έχουμε κάτσει, κύμα όλα. Έχουμε πάρει τα μάξι, το έχουμε σπάσει. Πάρ' το ευθεία, λίγο πιο δεξιά μπες. Να μπεις εκεί σου είπα και μετά αριστερά, όχι έτσι πως πας. Για να μην μπεις μες στα φυτάρμα, εκεί που πας θα μπεις, εκεί μπορείς να πατήσεις.
Ρε μαλάκα. Έχουμε πάει σε μια παραλία τελείως απομονωμένη, στην άλλη άκρη της Ικαρίας, δεν πάει κανένας για κανένα λόγο. Πώς το έχουμε βρει, έχουμε κατέβει, έχουμε ετοιμαστεί, έχουμε βουτήξει για ψάρεμα. Πραγματικά εκεί ήμασταν εμείς. Το είχε ξεχάσει ο Θεός το μέρος, Τι να σας πω, απίστευτα. Και έχουμε πέσει 3-4 ώρες για ψάρεμα. Έχω βγάλει κι εγώ έτσι ένα ροφάκι γύρω στα 2 κιλά που ήταν από τα πιο μεγάλα που έχω βγάλει, γιατί γενικά δεν έχω χτυπήσει πολλά ροφάκια με το ψαροντούφρακο. 4-5 στη ζωή μου. Αυτό ήταν από τα πιο ωραία που θυμάμαι. Και έχει κάτσει από πάνω ο Γιάννης να το έχει, ξέρω εγώ, τίποτα, 10 μέτρα. Το έχω ευχαριστεί τόσο πολύ που έχουμε βγει, έχουμε αλλάξει και νιώθω τόσο γεμάτος μέσα μου, πραγματικά και ελεύθερος. Τελείως ελεύθερος. Και στην παραλία έχουμε αραβιάσει τα ψάρια κάτω να τα δούμε. Σας βάλω φωτογραφίες τώρα να δείτε. Τίποτα. Ξέραμε ότι έχουμε φάει για 2-3 μέρες. Τότε εκείνες εποχές, μιλάμε πριν 15 χρόνια περίπου, 13, κάπου εκεί. Ήταν λίγο αλλιώς, ρε παιδί μου. Ξέρεις, ακόμα υπήρχε λίγο αυθεντικότητα στα νησιά, δεν ήταν τόσο τουριστικά. Η Ικαρία τότε, εντάξει. Δηλαδή πήγαινε, γνώριζε τον κόσμο. Είχαμε γνωρίσει έναν άνθρωπο εκεί που με την οικογένειά του είχε ένα ταβερνάκι. Ξέρεις, μας είχε γνωρίσει, πηγαίναμε κάθε μέρα, τρώγαμε οικονομικά. Και του λέμε τη δεύτερη-τρίτη μέρα που βγάλαμε τα ψάρια, σας παρακαλούμε και αυτά και να σας δώσουμε και κάτι για το ψήσιμο. Ξέρεις, και φτιάχναμε τα ψάρια εκεί πέρα. Δεν του δίναμε ένα 20 εξτρά και με 20 ευρώ στην ουσία για το ψήσιμο τρώγαμε εμείς ψαρούκλες. Στήρες, βγάζαμε κάτι μεγάλους κέφαλους, αργούς, αροφάκια. Πραγματικά ευχαριστιόμαστε φαγητό με το τίποτα. Από τις πιο ωραίες φάσεις. Τι κάνετε εσείς εδώ, Κοίτα στη θάλασσα, Όσο προχωράω, το μέρος αρχίζει να μου αρέσει ακόμα περισσότερο. Τι ωραία που είναι. Δεν τη χορταίνεις τη θέα, είναι πανέμορφα. Πολύ ωραία. Γεια σου, καλή συνέχεια. Παπούλης. Κάθεται εκεί και κουτάει τη θέα του. Πες στο σπίτι του να μην θέλω. Μακάρι στην ηλικία σου, γέρο μου, να έχω κι εγώ ένα σπίτι σε νησί και να χαζεύω τη θέα σαν εσένα. Και εδώ τώρα πέρασα από την άλλη μεριά του κόλπου, πάλι η παραλία. Είναι ο Σκηνώντας εδώ. Θα πάω να φάω σε μια ταβέρνα εκεί πέρα, παϊδάκια που μου πάνε τα παιδιά. Ίδια χαρακτηριστικά έχει σε αυτό το σημείο με τα μαγαζιά και τα σπίτια πάνω στη θάλασσα. Φτάνω στην ταβέρνα που μου είχαν πει οι φίλοι μου από την Αθήνα να πάω, με πρώτο πιάτο χόρτα από τον κήπο τους. Τέλεια, τα χόρτα και ζεστά. Δεν τους πρόλαβα να τους πω να μην μου φέρουν ρομάκι, ψητό. Συνήθως ρωτάνε και λέω όχι. Τώρα θα κάνω ένα διάλειμμα από τη δίαιτα. Να φάω ψωμί 1,5 μήνα. Ψητό, πρόσθεσα σαλαδάκι και αλατάκι από πάνω. Απλά πράγματα με απίθανες γεύσεις που εκτιμάς. Στην υγεία σας. Αυτό που μου είπε η κυρία που έχει την ταβέρνα είναι πως όλα τα υλικά τους, ακόμα και το αλάτι και η ρίγανη, είναι δικά τους. Με στείλω Γιάννης και Θανούλης εδώ να φάω παϊδάκια. Αυτή η ιδέα μου πάνε για πρόβατο, εγώ πήρα κατσίκι. Μιλάμε άλλο πράγμα. Αφρόσιν, απίστευτο, δείτε εδώ. Τρομερό. Παϊδάκι και χόρτα. Εντάξει, έφαγα μια φέτα ψωμί, γιατί ήταν ψητό και δεν μπορούσα να τη σατώ. Αλλά παϊδάκι και χόρτα. Διατροφικό. Τρώγοντας αυθεντικές γεύσεις με αυτή τη θέα, τίποτα δεν μπορεί να πάει λάθος. Πήρα τρομερή ενέργεια από αυτό το μέρος. Εδώ είναι ένα mini market και απ' έξω στεγνώνουν αλάτι. Δείτε εδώ. Δίπλα στη θάλασσα. Στη συνέχεια είπα να το ρίξω λίγο έξω τις τελευταίες μέρες των διακοπών και πήγα για γλυκό σε ένα μαγαζί σε ζωγραφιά. Κατά ύφη φράουλα. Λιώνει. Και πάω από έξω. Ό,τι θυσίες έκανα τόσες μέρες πάει. Επιστροφή με το βανάκι στο κάμπινγκ, για άλλη μια μπυρίτσα, μπάνιο και ξεκούρασε πριν τη βραδινή βόλτα. Ατμοσφαιρική μουσική σε ένα σημείο του νησιού που ταιριάζει πολύ με αυτή τη μουσική. Με κλείσιμο να μας χαιρετάει το πλοίο της γραμμής και να χαρίζει ένα κινηματογραφικό πλάνο. Τις επόμενες μέρες δεν άλλαξαν πολλά. Κάμπινγκ, παραλία, κολύμπι και φεστιβάλ το βράδυ.
Εγώ σήμερα είμαι 8η ημέρα στο νησί. Έρχομαι, εκεί είναι το κάτι. Έρχομαι εδώ πέρα σε αυτό το σημείο κάθε πρωί, 8 μέρες τώρα. Και για κάποιες ώρες κάθομαι εδώ και βουτάω. Βουτάω σίγουρα το πρωί νωρίς για τις 8.30 που έρχομαι. Κάνω πάντα την ίδια διαδρομή. 8 μέρες κάθε πρωί. Πάω εδώ, ευθεία έχει κάτι πλάκες. Πάω κοιτάω αυτές τις πλάκες και μετά συνεχίζει εδώ, κάνει έτσι σαν γλώσσα με πλάκες. Φτάνω μέχρι εκεί που είναι η βάρκη και μετά γυρνάω από τα ριχά. Παιδιά, κάθε μέρα 8 μέρες τώρα βλέπω τα ίδια ψάρια ακριβώς στο ίδιο σημείο. Απίστευτο. Δηλαδή, αν δεν τα ενοχλήσουμε, αν δεν τα πειράξουμε, τα ψάρια παραμένουν στο ίδιο σημείο. Εδώ μπροστά με το που βουτάω, βλέπω ένα κανονικό αρμπούνι πολύ μεγάλο, μαζί με 2-3 αργούς λίγο πιο μικρούς. Και από εκεί πέρα έχει κάτι προσφυγοπούλες και διάφορα ψαράκια που κυκλοφορούν. Αλλά μιλάω για τα καλά ψάρια εδώ που έχω δει στο σημείο. Έχει κανένα δυο ακόμα λίγο μικρότερα από αυτό το μπαρμπούνι τα άλλα τα μπαρμπούνια και δεν εννοώ κουτσομούρες. Λογικά έχω βάλει τη φωτογραφία, θα τη βάλω και τώρα. Είναι έτσι, έχουν μητερή μύτη και διαφορετικά χρώματα. Δηλαδή φαίνεται ότι δεν είναι από εδώ. Και μετά προχωρώντας προς τις πλάκες έτσι, ξεκινάω και βλέπω έχει ένα-δυο ροφάκια εκεί μικρά. Όπου σήμερα, μάλλον τις προηγούμενες μέρες δεν το είχα δει. Μαζί με το μικρό ροφάκι που έχω δει, είχε ένα μεγάλο ροφάκι ωραίο. Δηλαδή, ξέρω εγώ, λίγο κάτω από τα 2 κιλά. Αλλά για μένα τώρα που καθόμουν και το κοίταγα ήταν πάρα πολύ όμορφο. Πολύ ωραίο συναίσθημα να βλέπει ένα ψάρι δίπλα σου. Και καθόμουν πραγματικά που εκεί έκανα δεκάλεπτο έτσι και το κοίταγα και με κοίταγε έτσι, με κοίταγε. Ήταν 3 μέτρα εκεί, εγώ ήμουν πάνω, μετά βούτυξα κιόλα. Απίστευτο, σαν σκυλάκι με κοίταγε. Έκανα εγώ έτσι τα χέρια μου, έκανα και αυτό. Και καθόμασταν και κοιταζόμασταν τα 8 λεπτά, ξέρω. Και ήταν μαζί του και το μικρό ροφάκι που είδα τις προηγούμενες μέρες. Και μετά προχωρώντας προς τα εκεί που είναι οι βάρκες, ξεκινάω και βλέπω τους αργούς, αυτούς τους μεγάλους. Έχουν 700 γραμμάρια, ξέρω εγώ. Από 500 μέχρι 750 εκεί περίπου. Που είναι 5-6 κομμάτια. Με γύρω-γύρω έχει και τους μικρότερους. Μετά πίσω από αυτές τις πλάκες που έχει άμμο είναι πάντα κάτι μουρμούρες, που είναι 5-6 μουρμούρες μεγάλες. Και μετά γυρνώντας από τα ριχά, βλέπω συνέχεια αυτό το κοπάδι που έχει 10-15 μεγάλες μπάφες. Στα ίδια σημεία κάθε μέρα. 8 μέρες. Απίστευτο. Βραδινή βόλτα στη χώρα άλλη μια φορά για σουβλάκι αυτή τη φορά. Α, τι ωραία που είναι. Και για δεύτερη φορά έκανα άλλη μια γουρουνιά. Αφού έφαγα βραδιάτικα 2 σουβλάκια, πήγα και για γλυκό. Καλά, σήμερα έσκασα. Δεν έχω δει, γενικά το βράδυ δεν τρώω. Αλλά τώρα του έδωσα και κατάλαβα. 2 σουβλάκια, μπύρα, παγωτό, όλα τα πάντα. Άλλη μια εξόρμηση ξεκινάει σήμερα σε ένα από τα πιο ωραία μέρη που πήγα. Λοιπόν, τώρα έχω περπατήσει όλο αυτό το δρόμο με πάνω. Κατεβαίνω προς τα κάτω. Ένα άλλο μέρος το οποίο λέγεται Πλάκης. Πάμε να μπροστά. Να, γιατί το λένε Πλάκης. Κλείσιμο των διακοπών σε ένα πανέμορφο μαγαζί με φιλικά πρόσωπα, όπου θα έτρωγα κατσικάκι λεμονάτο, το οποίο έβαλα στο μάτι την προηγούμενη φορά που πέρασα απ' έξω. Την επόμενη μέρα μάζεψα τα πάντα και πήγα στο λιμάνι λίγο νωρίτερα πριν να έρθει το καράβι για την επιστροφή μου στην Αθήνα.